Ο Οδυσσέας και ο Άλκης είναι δύο συμφοιτητές συγκάτοικοι οι οποίοι ζουν μαζί τον τελευταίο καιρό. Όμως τα πράγματα έχουν αρχίσει να μην πηγαίνουν και πολύ καλά για αυτούς τους δύο. Με ξύμισες. Στα αρχίδια μου. Τι στα αρχίδια? Όλο κοιμάσαι! Στο αμόσπιτο! Εκεί τον ύμνο του κερατάκι μας, ρε βλάκα! Εγώ κάνω όλες τις δουλειές! Άρα, εσύ έγνωσες, να. Και μου ζαλείς τα αρχίδια πολύ. Εδώ βρωμιάρι! Δεν μπορώ άλλο. Πνίγομαι σε αυτό το σπίτι. Όλο καταπίεση και άγχος. Και όλο κοιμάται σαν πουτάνα! Αλλά ναι. Ξέρω. Έτσι δύσκολη είναι η ζωή. Γιατί έτσι μου είπε η μαμά. Γιατί έτσι μου είπε ο μπαμπάς. Μου είπε πάρε τα λεφτά, αλλά εγώ δεν τον Ο Άλκης, δηλώνοντας απογοητευμένος και δικαιολογημένα άμα μη αναγνωρισμένα αναστατωμένος, δηλώνει ότι δεν αντέχει άλλο ή στην κατοικία όπου μένει. Ο Οδυσσέας κάθεται στο μπαλκόνι φροντίζοντας και ποτίζοντας τα φυτά, μα κάτι αναπάντεχο θα συμβεί όταν θα ζητήσει από τον συμφοιτητή του και συγκάτοικο του Άλκη να του φτιάξει ένα καφέ. Άλκη! Τι! Μπορείς να μου φτιάξεις ένα καφέ? Άρα μου είσαι εντάξει! Μου άφησε το καφέ ο βλάκας. Μου είπε ο γιατρός να το κόψω το μουλφ, αλλά δεν μπορώ. Τι κάνεις εκεί κατεστραμμένε, από πού πίνεις νερό ρε βλάκα, σου έχω πει αυτό για τα φυτά. Άρα πιες. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Χάλια Καφές είναι. Τι? Καφές είναι. Είναι καφές αυτό? Μα είναι καφέ το χρώμα. Μα είναι μπλε. Δεν μπορώ άλλο. Όλη τη μέρα γκρινιάζει. Ζήτησα ένα καφέ. Κάθισα και έκανα το μπαλκόνι. Κάθισα και έκανα και αυτό το μπαλκόνι. Πότισα τα φυτά. Εντάξει, μπορεί να μην είναι τέλειος. Ένα καφέ του ζήτησα. Και ήταν μπλε. Και μου λες μαλάκα πάω στον όντα. Στην πέραμα εκεί. Να μου αλλάξει λίγο τα λάστιχα. Πάω μου λέει. Μαλάκα πώς έφτασε εδώ το αμάξι? Διότι μια χαρά είναι το αμάξι. Μια γραψουνιά έχει κάνει στο τρακαράτσο, βάζει στο μετρό. Μου λέει μαλάκα πώς μπήκες μες στο μετρό με το αμάξι? Εντάξει, είχα πιει λίγο παραπάνω δεν την πήρε, εντάξει, τώρα. Σοβαρά. Ναι μαλάκα, μα το Θεό και την Παναγία και όλους τους Αγίους αργήσω. Δηλαδή, ξέρεις εμένα, δεν λέω ψέματα ποτέ. Και Κοίτα, εγώ δεν θα έπαιρνα κιόλας να σου πω την αλήθεια. καλά, εντάξει. Και που λες, του λέω εντάξει φίλε, τι θέλει τώρα να το φτιάξεις, εντάξει, έχει χαλάσει λίγο προφυλακτήρας, έχει χαλάσει λίγο η εξάντληση, χάλασε λίγο η πόρτα η δεξιά. Να σου κάτσεις το Καλά είναι το αμάξι σου φίλε, δεν έχει κάτι. Άσε με τώρα μου λες μαλακίες για το αμάξι και μετά μου γκρινιάζεις επειδή κοιμάμαι. Το μαλακά. Καλά.
Ρε μαλακά τη φωνή. Αγόρι μου, διαβάζω για να σχεδιαστώ και να πάρω καλό βαθμό στο μάθημα για να με περάσει ο Πούς, ο χοντρός, ο χλεμπονιάρης, ο καθηγητής. Πρέπει να κάνεις ησυχία! Μήπως είσαι αναπτυρά? Όχι, δεν έχω πάνω μου να κοιτάξω μια σκαλοθρυπίδα μου, να σου βάλω λίγη φωτίτσα. Αγόρι μου, κάνει ησυχία και θα πάμε μια χαρά. Αλλιώς, εμείς οι δύο δεν βγαίνει. Εντάξει, πήγαινε να διαβάσεις. Αλήθεια. Ήρεμα. Δεν θα ξανάρθω. Όχι. Στοχίζομαι. Καλά. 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 Μωράλε. Μωράλο. Δηλαδή, μαλάκα, καλύτερα με ένα σαφητική εστία, μαλάκα, από ένα τέτοιο με το μαλάκα. Το πολύ να με βίαζαν οι Πακιστανοί. Εντάξει, χαίστηκα. Ήδη με έχει γαμίσει η μοίρα. Άμα με γαμίσει και αυτή δεν έχει διαφορά. Μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, πες εκεί το πρασινάκι να πάμε λίγο σπίτι άμα. Έλα ρε μαλάκα, μην γκρινιάζεις. Όλη μέρα εκεί είσαι. Όλη μέρα εκεί δεν κάνεις τίποτα. Τι κάνεις όλη μέρα εκεί πέρα? Δουλεύω. Τι δουλεύεις μαλάκα? Χρωστάς τα αρχίδια σου. Έχεις πουλήσει τη μάνα σου ρε μαλάκα, με δουλεύεις? Δουλεύω τον κόσμο και γενικότερα δουλεύω. Γιατί ρε μαλάκα, δεν κατάλαβα. Μόνο χειρονακτικές δουλειές. Μόνο αυτά υπάρχουνε. Δηλαδή, μη δεις κανένα να δουλεύει σε υπολογιστή, τεμπέλης κατευθείαν. Ναι, είμαι τεμπέλης, η αλήθεια είναι. Χρωστάω, η αλήθεια είναι. Έχω πουλήσει τη μάνα μου σκλαβοπάζαρη και αυτό αλήθεια είναι. Αλλά άμα η δουλειά έχει απόδοση. Δεν έχει απόδοση γιατί έχουμε χρέη. Είναι χρέος αυτό. Είσαι μέσα? Ναι, τι θες? Τελειώνεις? Θέλω να χέσω. Έχω δουλειά. Άσε με. Εντάξει παιδί μου, φωνάζεις. Όλα καλά? Όχι. Θα βγεις να χέσω. Όχι ρε πούστη, άσε με να τελειώσω. Γιατί Θεέ μου! Δεν με κάνω το χαρτί μαλάκα, αυτό φταίει. Αυτό φταίει. Άλκη! Τι θες! Τελειώνεις! Έλα τώρα, περίμενε. Σ' αρέσει η πουτσά μου, είναι γεζούμενη. Ποια? Η πουτσά μου, πουτσάς χαμηλά. Δεν μπορώ άλλο με αυτό παιδί. Δεν αντέχω άλλο. Θέλω να πάω να χέσω και είμαι στο μπάνιο. Και φτιάχνουμε οριγκάμι και πούτσες. Και πρέπει εγώ τώρα να κρατάω τα σκατά μου μέσα στην κολοτερπίδα μου για να φτιάξει αυτό στα οριγκάμι του και δεν μπορώ εγώ ας πούμε να χέσω. Ο Οδυσσέας μετά από μια δύσκολη μάχη να μην χεστεί απάνω του, αγανακτισμένος από τον συγκάτοικό του τον Άλκη, φαίνεται να έχει κουραστεί πάρα πολύ να ζει μαζί του. Άλκη! Τι θες μαλάκα Άλκη και Άλκη μου ζάνεις στα αρχίδια. Τελικά πήγες λαϊκή να πάρεις στα φίλια. Αγόρι μου μην είσαι μαλάκας, σε χρεώνουν εκεί 30 ευρώ για 2-3 σταφυλάκια, κοίτα εδώ. Φρέσκα. Ωραία τα φύση. Σαν αρχίδια μαλάκα, σαν αρχίδια από τον Όλυμπο. Θεϊκά κιόλας μαλάκα. Μα δεν τρώγονται. Τι δεν τρώγονται μαλάκα, τα έχεις δοκιμάσει λίγο στο ψυγείο. Με λίγο σιροπάκι εκεί.
λίγο γάλα, λίγο ψωμί. Θα σ' αφιλιώσω, εσύ είμαι σε οπτατρός. Ναι ρε, τι είμαστε ρε μαλακά. Είμαστε γουρμέ εδώ μέσα. Τι, καλά, μιλάω για γουρμέ στο βλάχο. Εδώ μια δυσαρέσκεια σε αυτό το σπίτι. Όλο παρκώνα. Δεν μπορώ να χέσω. Είναι χρέος αυτό. Καλό. Είναι μαλάκα πολύ βίντεο στο μέτρο τα μάτια.